Γεια χαρά παιδιά, Τσάουμπο εδώ και σε ένα ακόμη βίντεο για το κανάλι IT.gr. Λοιπόν, σήμερα είναι ένα ενημερωτικό βίντεο από ό,τι βλέπετε, δεν θα έχει δηλαδή κάποιο preview ή κάτι τέτοιο, όπως έκανα στα δύο προηγούμενα βίντεο με το Sony Xperia U preview και το Alcatel One Touch. Λοιπόν, να πω ότι το Alcatel One Touch ήταν από τα πρώτα που έχει βγει, οπότε είναι πολύ χαμηλή η τιμή του, δηλαδή σχεδόν τζάμπα το παίρνεις. Εγώ το πήρα τζάμπα, παιδιά, μου το παραχώρησαν. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι τώρα για τη χρήση των κινητών. Κάποια παιδιά παίρνουν κινητό για να μιλάνε με τους φίλους τους, να στέλνουν μηνύματα και μπλα μπλα, αλλά πολλές φορές κάνουν αλόγιστη χρήση του κινητού. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν το χρησιμοποιούν σωστά, με αποτέλεσμα πολλές φορές να δημιουργούνται μεγάλα προβλήματα. Οπότε λοιπόν, όταν αγοράζουμε ένα κινητό πρέπει να το σκεφτούμε πολύ καλά και να πούμε, ξέρω εγώ, να σκεφτούμε τα προβλήματα που θα επακολουθήσουν, τέλος πάντων θα ακολουθήσουν, εάν δεν κάνουμε λογική και σωστή χρήση του κινητού. Λοιπόν, τώρα τι να πούμε? Θα πούμε ότι το κανάλι, ένα πρόβλημα που αφορά το κανάλι είναι ότι έχουμε έλλειψη σε βίντεο. Ναι, το καταλαβαίνω. Κάποιοι από τους συνεργάτες μου ουσιαστικά δεν μπορούν να ανεβάζουν βίντεο λόγω προβλήματος υγείας, και εντάξει, αυτό το σέβομαι. Αν έχει όντως πρόβλημα υγείας και είναι πολύ σοβαρό, αλλά για τους υπόλοιπους οι οποίοι κάθονται, πρέπει να ενεργοποιηθούν λίγο, και μάλλον από ό,τι έχω συζητήσει και με το Μεγακλή, το ανοιχτό βιβλίο, μάλλον προσπαθεί να βρει αντικαταστάτηση ή κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω ακριβώς τι θα γίνει, μην με ρωτάτε περαιτέρω πράγματα. Λοιπόν, ουσιαστικά αυτό είναι το κύριο πρόβλημα, αλλά εγώ πιστεύω ότι δεν είναι γιατί δεν μπορούν να κάνουν βίντεο, είναι γιατί βαριούνται βασικά οι περισσότεροι. Γιατί μπήκανε μόνο και μόνο για να λένε ότι μπήκα στο κανάλι που έκανε το ανοιχτό βιβλίο. Μόνο αυτό εγώ καταλαβαίνω, έτσι, χωρίς να προσβάλλω κανέναν, και τα υπόλοιπα παιδιά από το κανάλι που είναι, μην το πάρετε κατάκαρδα. Απλά δεν κατηγορώ κανένα. Ας πούμε τώρα εγώ κάθομαι μία Κυριακή, έχω και το άλλο το κανάλι το δικό μου, το οποίο πρέπει να ανεβάζω βίντεο κάθε μέρα, οπότε αναγκάζομαι να γυρνάω 7 βίντεο την Κυριακή, έτσι, Εγώ διαβάζω τα μαθήματά μου το Σάββατο, τα τελειώνω, και αφού τα έχω τελειώσει κάνω τα βίντεο την Κυριακή όλα. Δηλαδή κάνω 5 βίντεο για το κανάλι το δικό μου, το Γιώργο Τσάουμποϊ, και 2 για το IT.gr. Αλλά συμφωνήσαμε ότι στο IT.gr θα ανεβαίνουν τουλάχιστον 5 βίντεο την εβδομάδα, και ανεβαίνουν μόνο ένα, που προλαβαίνω εγώ να ανεβάσω, γιατί θέλει και 1000 κάτι λεπτά να ανέβει, γιατί το βάζω στο 1080p. Οπότε αυτό το βίντεο ήταν για τη χρήση των κινητών, για το κανάλι με τα προβλήματα που έχει και πρέπει να διορθωθούν άμεσα, και το τρίτο κομμάτι του βίντεο που αφορά, γιατί κάνω στο screen του υπολογιστή μου βίντεο, είναι να κάνετε ερωτήσεις. Γιατί στα βίντεο μας συνήθως, όσα ανέβηκαν τέλος πάντων, βλέπω ότι έχει αρκετά views, έχει 100 κάτι views, και έχει ουσιαστικά 2-3 άτομα που γράφουν από κάτω. Γράψτε εδώ σε αυτό το βίντεο ό,τι σχόλια θέλετε, για να σας τα λύσουμε, ό,τι απορίες έχετε όσον αφορά hardware, εφαρμογές, τέλος πάντων οτιδήποτε αφορά το κινητό σας, και εμείς θα σας τις λύσουμε. Επίσης να πω ότι το Sony Xperia U που είδατε στο review που έκανα, ουσιαστικά στο preview, μου έχει χαλάσει, διότι η μητέρα μου κατά λάθος, ενώ το φόρτιζα και ήταν στο 1%, το έβγαλε από την πρίζα και χάλασε η μπαταρία. Και τώρα όποτε το φορτίζω 100% και το βγάζω από την πρίζα, κλείνει αυτόματα, κάνει επενεργοποίηση. Τώρα δεν ξέρω γιατί μου έχουν πει ότι είναι 150 ευρώ η μπαταρία. Τώρα δεν ξέρω αν θα βρω κάποια πιο φθηνή, να πάω σε κανένα άλλο κατάστημα. Αν δεν βρω,
θα το πάω για ανακύκλωση, κάτι τέτοιο, και απλά δεν θα το πουλήσω, γιατί δεν έχει αξία να το πάρει κάποιος να το πουλήσω. Οπότε λοιπόν, αν ξέρετε κάποιον ο οποίος δίνει φθηνά μπαταρίες, πείτε μου, γράψτε στα σχόλια και θα σκεφτώ τι θα κάνω. Αυτά είχα να πω. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας. Επεισόδιο, ναι, καλά. Στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.